ήμουν τόση ώρα και δεν ήταν ανοιχτό το μικρόφωνο και ό,τι τραβούσα πήγαινε άκλαυτο. Οπότε θα τα ξαναδείξουμε από την αρχή και θα τα ξαναπούμε από την αρχή. Ωραία, κοιτάει άλλος παππούς. Γεια σου παππού. Μπουμ, γεια σας κινεζάκι μου. Τι μου κάνετε? Είστε καλά? Είστε καλά? Οπότε κορά εδώ πέρα. Είστε καλά? Ελπίζω να είστε όλοι καλά και να χαμογελάτε. Στο σημερινό βίντεο θα κάνουμε mukbang. Θα είμαι μόνος μου σήμερα, αλλά σε άλλα επεισόδια θα φέρω και άλλους μαζί μου. Και σας είπα στο Instagram να μου στείλετε τα προβλήματά σας γενικότερα. Οπότε μην αργούμε. Αλλά έχει ζέστη και νιώθω σεξι και θα τα βγάλω όλα εδώ πέρα και θα αλλάξουμε πλατφόρμα. Αντί για YouTube θα πούμε κάπου αλλού. Έχουμε ζελεδάκια, πατατάκια. Ξέρετε τους καρπούς λέγονται, αλλά δεν θυμάμαι πώς λέγονται. Κουρασάν, φένερλι και νερό. Αυτά έχουμε. Ζελεδάκια από τόση ζέστη, κοιτάξτε, δεν ξεκολλάνε. Περνάει όλη η γνωστή μου τώρα. Γεια σας, γεια σας. Θέλω το αγόρι της κόρης μου και αυτό με θέλει. Τι να κάνω? Δύσκολη κατάσταση. Να ενημερώσει την κόρη σου τι συμβαίνει. Ότι πρώτον εσύ θέλεις αυτόν και αυτός θέλει εσένα, να σου το ξεκαθαρίσει για να μην ζεις ένα συννεφάκι. Ας προσγειώσει κάποιος από αυτό το συννεφάκι. Και τι θέλω να πω, να του το πεις ξεκάθαρα. Τώρα εσύ να τον αφήσεις, να βάζετε τις φιλίες πάνω από τις σχέσεις. Γιατί οι φιλίες κρατάνε πιο πολύ από μια σχέση. Γιατί μπορεί μια σχέση αύριο μεθαύριο να χωρίσετε. Αλλά οι φιλίες είναι καλύτερες. Η προσωπική μου γνώμη είναι ότι είναι καλύτερες φιλίες. Οπότε μην αφήνετε μια σχέση, τα ερωτικά σας, τα γομενικά σας, να σπάσουν την αλυσίδα της φιλίας σας. Οπότε κάντε πίσω ή κάνε πίσω εσύ και άσουν στην κολλητή σου, αλλά αυτός αν σε θέλει, το τι κάνει με την κολλητή σου? Τι γίνεται? Οπότε να στο πεις πρώτα της κολλητής και να βρείτε μια σοβαρή λύση, γιατί αυτός τι θέλει? Τις θέλει 2-2 και τις δύο κολλητές μαζί? Όλα δεν θέλει. Φοβερό. Στη μέρα είναι για μπάνιο και εγώ τι κάνω εδώ μέσα στους 40 βαθμούς εδώ? Κάτουρα έχει γίνει και αυτό τόση ώρα. Τον θέλω πάρα πολύ, αλλά δεν ξέρω πώς να το πω. Άκουμε λίγο, μια ζωή την έχουμε και αν δεν τη γλεντήσουμε δεν θα καταλάβουμε τι θα καζαντήσουμε. Πες του. Σπάστα όλα, Ζατζούλη. Πες του το ξεκάθαρα. Πες του τι νιώθει γι' αυτόν. Και άμα σε θέλει, και άμα δεν σε θέλει, θα με σ' άλλο. Υπάρχουν τόσοι εδώ πέρα. Και αν σε θέλει, θα σε παντρέψω εγώ. Μην κρύβουμε τώρα και τι αισθανόμαστε, γιατί αύριο μεθαύριο μπορεί να μην είμαστε σε αυτόν τον πλανήτη. Οπότε να κάνουμε πράγματα που θέλουμε και αγαπάμε. Οπότε πες του το ξεκάθαρα. Τον πιάσεις, θα τον φασώσεις, θα του πεις σε θέλω, ρε. Όχι. No. Σε αυτό το βίντεο βρήκα αφορμή για να φάω. Με θέλει, αλλά τώρα αρχίζει να μην μ' αρέσει. Oh shit. Αν θέλεις, σκέψου το, ρίξτε τα κάτω και πες. Τον θέλω, δεν τον θέλω. Τώρα γιατί με θέλει, δεν με θέλει. Και κάνω ό,τι λέει η καρδιά σου. Να ακολουθείτε την καρδιά σας και όχι όλους τους άλλους. Και αν δεν σου αρέσει, μην κάνεις κάτι άδικα. Μην πιέζουν αυτός να κάνεις πράγματα που δεν θέλει. Λιώνω εγώ εδώ πέρα. Bombastic side-eye μου ρίξει αυτή η κυρία. Έχω πολλά μαθήματα, δεν θέλω να απογοητεύσω τους γονείς μου, αλλά οι φίλοι μου βγαίνουν συχνά από το ψυχούλα μου εσύ. Θα σου πω να βάλεις ένα πρόγραμμα. Συνήθως βάλεις στην αρχή κάτι που δεν σου αρέσει, ώστε να το τελειώνεις, να σου φύγει από το μυαλό αυτό, και μετά κάνε κάτι που σου αρέσει. Και μη σε νοιάζει που όλοι οι φίλοι σου βγαίνουν πολύ συχνά. Μπορεί να μην έχετε τους ίδιους στόχους, μπορεί να μην έχετε ίδια θέλω. Βάλε ένα πρόγραμμα σωστό. Βάλτε όλα σε κουτάκι σωστά. Τακτοποίησέ το ώστε να είσαι και εσύ καλά. Γιατί αν κάνουμε πάντα πράγματα που δεν θέλουμε, δεν θα είμαστε ψυχικά καλά. Ενώ αν τα βάλουμε σωστά στη σειρά και κάνουμε και αυτό που θέλουμε, θα περνάμε όλοι καλά και θα είμαστε όλα καλά. Οπότε έχω ανασφάλειες για το σώμα, μου λέει. Δεν χρειάζεται να είσαι ανασφάλειες για το σώμα σου, όλα τα σώματα. Το σώμα είναι ωραίο. Να ξέρετε, οι άνθρωποι θα έχουν πάντα κάτι να πούνε. Οπότε κάντε ό,τι θέλετε. Όλα. Περάστε όσο πιο τέλεια γίνεται. Μην κάθεστε και χαλιάστε για τίποτα. Αγαπήστε πρώτα τον εαυτό σας και μετά όλους τους άλλους. Αγαπήστε τον εαυτό σας έτσι ακριβώς πως είναι. Τέλος. Πάντα είχα toxic φίλους, ακόμα και τώρα. Το θέμα είναι ότι με πληγώνει και μετά δεν μπορώ να το ξεπεράσω. Πλέον δεν ξέρω τι έχει γίνει με την κοινωνία μας. Παντού όλοι θέλουν να κράξουν κάποιον, να βγάλουν την κακία από μέσα τους χωρίς λόγο.
Δεν έχω καταλάβει τι κάθε πάει. Εσύ διώξε όλους τους τοξικούς φίλους σου από δίπλα σου, δεν σου κάνουν καθόλου καλό, σου χαλάνε τη ψυχολογία σου, οπότε δεν χρειάζεται να είναι τέτοιοι άνθρωποι. Βρες ανθρώπους που να σε αγαπάνε έτσι ακριβώς πως είσαι. Άλλους υπάρχουν τόσα άτομα εδώ. Στείλε μου σε μένα DM να μιλάμε, στείλε μου στο Instagram κάτι. Εγώ εδώ είμαι. Δεν έχει πλάκα να κάνουμε σουσού. Οπότε μη στεναχωριέσαι, όλα είναι μες στη ζωή. Θα βρεις και τους φίλους σου, θα κάνεις και τις πλάκες σου, θα γελάσεις και πολύ, θα στεναχωρηθείς και πάρα πολύ. Οπότε μακριά από τοξικούς φίλους. Τι να κάνω για να κάνουμε παρέα, με κοιτάει με τους φίλους του και γελάνε, γιατί νομίζουν πως τον θέλω. Προσπάθησε να βρεις κοινά ενδιαφέροντα, και αν δεν έχετε κοινά ενδιαφέροντα, πιάσ' του για οτιδήποτε, για το καιρό, για το μάθημα, συζήτηση, πιάσ' του συζήτηση κάτι. Κάθε μέρα όμως, στείλτε στο Instagram, στείλτε από κοντά, μιλήστε πιο καλύτερα από κοντά. Αν έχετε και κοινά, μπορείτε να μιλάτε για τα κοινά σας ενδιαφέροντα. Αν δεν έχετε, μπορεί να αποκτήσετε κοινά ενδιαφέροντα και εμένα μου αρέσει καλύτερα να είναι διαφορετικά ενδιαφέροντα, ώστε να έχει και λίγο suspense και τα πάντα. Οπότε, άσε τους φίλους να γελάνε, δεν πειράζει, μπορεί να το έχουν καταλάβει ότι σε θέλουν. Μην επηρεάζεσαι από αυτό, εσύ προσπάθησε. Πήγαινε, κάνε του παρέα, μετά τα φτιάξετε και μετά εγώ θα σας παντρέψω και εσάς, δεν έχω πρόβλημα, όλους θα σας παντρέψω. Το φαΐ είναι top, παιδιά. Έχω άγχος συνέχεια και ενώ οι φίλες μου το ξέρουν, με αγχώνει χειρότερα τι να κάνω χέρι. Πρέπει να τα βάλεις κάτω, να δεις τι σε αγχώνει και να κάνεις πράγματα που σου αρέσουν ώστε να ξεχνιέσαι και να μην αγχώνεσαι. Και το θέμα είναι να αντιμετωπίσουμε τους φόβους μας, γιατί το άγχος σημαίνει ότι φοβόμαστε την αποτυχία. Οπότε, δεν είναι κακό να αποτυχάνουμε μερικές φορές. Οπότε, βάλτε τα κάτω, δεν σε αγχώνει, κάνε πράγματα ώστε να ξεχαστείς, παίρνει χρόνο με τους φίλους σου. Και αν οι φίλοι σου σε αγχώνουν περισσότερο, μίλας μαζί του, γιατί αν πραγματικοί φίλοι σου θα σταματήσουν να σε αγχώνουν και θα σε βοηθήσουν. Οπότε, και αν δεν είναι, thank you next. Thank you, next. Σου αφήνω στους φίλους αυτούς αν σε αγχώνουν και δεν σε βοηθάνε και δεν σου προσφέρουν τίποτα. Και αυτό. Μην αγχώνεις τόσο πολύ στη ζωή σου. Πάρε λίγο πιο ωραία τη ζωή σου, πιο χαλαρά. Παίρνα και καλά. Η ζωή είναι μικρή. Έχουν γίνει όλα λίστα εδώ πέρα με το ζέστη. Αρρώς είναι ξύνοτο. Με έχει παραδόθηκε ένα μήνα και 20 μέρες. Και εσύ τι κάθεσαι, τι ασχολείσαι, μην κάθεσαι με ανθρώπους που δεν θέλουν, ναι. Το ξέρω ότι είναι δύσκολο να φύγεις από μια τέτοια κατάσταση. Μην ασχοληθείς άλλο μαζί του. Ο άνθρωπος, αν θέλει, τρελαίνεται για σένα και βρίσκει αφορμή να σου μιλήσει και να σου στείλει και τα πάντα. Βρες κάποιον άλλον. Όσοι άνθρωποι είμαστε εκεί έξω, βρες κάποιον άλλον. Ο έρωτας με έρωτα περνάει. Ο έρωτας με έρωτα περνάει. Για να ξεχάσει μια καρδιά, να μην πονάει άλλο πια. Κατάλαβα πως το αγόρι μου είχε άλλη, αλλά θέλει στήριξη γιατί περνάει δύσκολα να το χωρίσω. Εδώ έχετε μπλέξει τα μπούτια σας. Αν έχει άλλη, μην κάθεσαι μαζί του. Και αν θέλει στήριξη, να βρει αλλιώ τη στήριξη. Τι κάνει με σένα, τα έχει με σένα και έχει και άλλη. Δεν καταλαβαίνω, μην συγχύσετε εδώ πέρα. Τι γίνεται σε αυτό το πλανήτη, ρε παιδιά. Εγώ πιστεύω πρέπει να το χωρίσεις, γιατί αν έχει άλλη όντως και τα έχει μαζί σου, δεν σου αξίζουν. Σου αξίζουν καλύτερα πράγματα. Και αν θέλει στήριξη, να βρει από τους φίλους του και όχι από σένα. Μόνο αν είσαι τόσο ψυχούλα εσύ που θες να το βοηθήσεις και να κάτσεις και να φας όλο το χρόνο σου σε κάτι που δεν αξίζει. Μπορείς να το βοηθήσεις, αλλά όχι σε ερωτικό σημείο. Πρέπει να σταματήσει να τα έχετε. Γιατί αν θέλει άλλη και τα έχει με άλλη χειρότερο, θα σου ένα thank you next και τέλος. Ακούω εκεί έχει κι άλλη. Άφησε την κοριτσάρα μας εδώ για άλλη. Θέλω έναν που πήγε να γίνει κάτι και του είπα ότι είμαστε φίλοι. Τώρα όμως τον θέλω πίσω. Α, σας τρώει ο κόλλος, σας είστε κι εσείς εκεί. Ρε φίλε, τι μας κάνει ο ένας έρωτας ως ζωτημά. Μετά νιώζες τώρα, αφού τον θέλεις πίσω, μην το αργείς. Αν το σκέφτεσαι κι εσύ, γιατί το κουράζουμε αφού ταιριάζουμε, θα πω εγώ. Να πας να το πεις ξεκάθαρα. Όλα συνομωτούν εναντίον μου σήμερα, τίποτα. Εγώ δεν σταματάω όμως. Έτσι, συνεχίζουμε. Η κολλητή μου πήγε με τον πρώην μου, μόλις χώρισε, ενώ ήξερε ότι είχα κόλλημα μαζί του. Πρέπει να πας να της εξηγήσεις ότι εγώ τον ήθελα αυτόν και αν το ήξερε, τότε δεν ξέρω τι φίλους έχετε εκεί πέρα, βρείτε άλλους φίλους. Φάουλ. Κοιτάνε και γελάνε. Καλημέρα. Θα σε καταλαβαίνω. Τώρα θα πνίξω το πόνο μου με φαΐ. Χαμηλή αυτοπεποίθηση. Πρέπει να αφοσιωθείς στον εαυτό σου, να ψάξεις τον εαυτό σου, να δεις τι σκατά θες να κάνεις σε αυτό το πλανήτη, τι θέλεις να γίνεις, ποιος είσαι, τι κάνω, ποια ύπαρξη που έχω. Πρέπει να τα πεις όλα αυτά και στο τέλος να αποδεχτείς τον εαυτό σου έτσι ακριβώς πως είναι και μην τον αλλάξεις για κανέναν και τίποτα. Όταν αγαπάτε τον εαυτό σας,
Απλώς πρέπει να κάτσεις κάτω, να στρωθείς και να σκεφτείς πάρα πολύ καλά τα πάντα. Πρέπει να τα βρεις με τον εαυτό σου. Αν αποδεχτείς τον εαυτό σου, θα έρθει η αυτοπεποίθηση, θα έρθουν τα πάντα. Γιατί και να σκέφτεσαι ότι δεν χρειάζεται να είμαστε όλοι οι ίδιοι σε αυτό το πλανήτη. Πρέπει να ξεχωρίζουμε ένα στον άλλον. Θέλει χρόνο όλο αυτό. Θέλω να ξεκόψω από toxic άτομα. Πώς? Είναι πάρα πολύ δύσκολο αυτό. Γιατί συνήθως σε κρατάνε. Δεν ξέρω, κάτι κάνουνε μάγια, δεν ξέρω, σε κρατάνε δυστυχώς αυτοί οι toxic φίλοι. Κάπως δεν μπορώ να το εξηγήσω, δεν το έχω βρει καν κι εγώ. Αλλά πρέπει να φεύγουμε από τοξικούς φίλους, γιατί χαλάει την ψυχική μας υγεία. Πιάσ' τους, εξήγησέ τους, μίλα τους, και αν δεν καταλάβουν ότι αυτό που κάνουν τους σε ενοχλεί, μην κάτσεις άλλο μαζί τους. Δεν χρειάζεται να χαλιόμαστε τώρα. Δεν ταιριάζουμε όλοι με όλους σε αυτό το πλανήτη. Οπότε θα βρεις κάποιον άλλον που θα σε αγαπάει για αυτό που είσαι και όχι να σε αλλάξει. Αυτό. Γιατί τους ανθρώπους που αγαπάμε δεν τους αλλάζουμε, τους αγαπάμε με όλα τα ελαττώματά τους. Πολύ σοβαρά μίλησα σε αυτό το βίντεο και αγχώνομαι εγώ ίδιος. Τα ζελεδάκια πρέπει να τα σκάψουμε για να τα βγάλουμε από εδώ. Κακός χαμός γίνεται εδώ πέρα. Τα ζελεδάκια τα λιωμένα, πατατάκια από εδώ. Έχω δουλειές να κάνω τώρα. Πάλι η δούλα θα τα καθαρίσει. Πρέπει να προσλάβω κάποιον να μου τα καθαρίζει. Το bestie θα βάλω να μου τα καθαρίσει. Focus στη ζωή σας και όχι σε τι θα πούνε οι άλλοι. Σας αγαπάω ρε γαμούτο.